Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Τετάρτη 5. Τετάρτη 5 Δεκέμβρη 2018. Σιδερώνουμε το πλέγμα, το βάλαμε στην κολόνα. Κύριοι, δέστε το. Θα κλείσω εγώ το αμάξι. Βλέπουμε, παιδιά, πώς δίνεται η κολόνα στον τομέα των 5. Και σε λίγο θα φύγω ζούμπιτος να πάω να σας δείξω τοποθέτηση κερκιδών στον τομέα των 6. Ναι. Έλα μαζί μου να πάμε μαζί. Φεύγω, πάω για δουλειά. Πού δουλεύεις, ρε? Ψυχικό. Σαν? Μάγειρας. Κύριος. Κύριος. Είσαι ποιο σπίτι δουλεύω το πρωί. Ποιο? Φιλοθέη. Στο σπίτι του Πόλου του Χατζιουάννου. Έλα ρε. Μάγειρας, σπίτι του Φιλοθέη. Τι λέει, σου μιλάει καθόλου για την ΑΕΚ? Ψιλομιλάμε. Όχι πολύ, αλλά ψιλομιλάμε. Πόσο λέει το γήπεδο? Μια χαρά. Βάζει και λεφτά. Το ξέρω. Θα βάλει νομίζω 2 εκατομμύρια. Με τη μάνα του, με τη γυναίκα του Στάλου, με τη γυναίκα του. Πάντα ήταν ο Βάσος, ο πατέρας του. Τα λέμε συνέχεια. Πολύ καλή μητέρα. Α, εννοείς τη μητέρα του, με τη μητέρα του. Πολύ, ναι. Είναι μητέρα. Η γυναίκα του Βάσου, του πατέρα του, που θα ο γίνει Βάσος... VIP συνέχεια. Ναι, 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 VIP, έχει, γίνει... πεθάνει. Έχει πεθάνει. Έχει ναι, πεθάνει, ναι, ναι. Λοιπόν, ακούμε και το μάγειρα της οικογένειας Πόλη Χατζιωάννου, ότι ο Πόλη τα βλέπει σωστά. Έτσι, μιλάμε και λαλακίες, έχουμε άτομα παντού και μέσα στα πράγματα. Λοιπόν, βλέπουμε, παιδιά, πως κάθεσε η κολόνα. Εγώ θα πάω τώρα περιπατητά λίγο, να δείξουμε και τι γίνεται και από άλλους τομείς του γηπέδου και δι. Πώς θα λένε, το τομέα 6, όπου εκεί θα κάτσει ο Φακός. Χάρηκα πολύ, ρε. Είσαι ακόλουθος στο Facebook, γήπεδο ΑΕΚ και Σοφιά, στο Facebook. Ωραία. Εντάξει, ρε, το όνομά σου. Αποστόλη. Ο Αποστόλης, το βιντεάκι το πρώτο. Ευχαριστημένο στον Αποστόλη το μάγειρα του Πόλη Χατζιωάννου. Πάμε γερά. Διαφημίσεις κάρκα. Βλέπουμε, παιδιά, ότι από πίσω έχουν μείνει ό,τι σκαλωσιά βλέπουμε. Έτσι, εδώ είναι επικεφαλής ο Ασπροκαμπελάκας. Γεια σας, παιδιά, καλημέρα. Καλησπέρα, τι καλημέρα, καλησπέρα. Καλημέρα σας. Τι κάνουμε, κύριε? Είδε τις κερκίδες? Τις είδες? Έλα μαζί μου να μου λες. Εντάξει, έγινε, φίλε μου, να σε καλά. Λοιπόν, παιδιά, είμαι πίσω από την είσοδο της θύρας 21, πλάτες. Κατεβαίνει τώρα αυτό εδώ η συστοιχεία των σιδέρων, λογικά στο τομέα των 3, όπου σιδερώνεται από άκρου σ' άκρου. Έτσι, να γιγαντώσει ο τομέας, να γίνει όπως και ο 5. Από εδώ φυσικά δεν έχουμε τα ράτσα, τα πλάνα που θα παίρνουμε θα είναι μάλλον και αν και εφόσον ο κερανός του Κατσιφή μπει μέσα για να τα πάρουν τα πλάνα όπως θα έπαιρναν τις άλλες μέρες. Μιλάμε για τον τομέα των 3, όπου το ύψος του συνεχώς ψηλώνει, συνεχώς ψηλώνει. Στρατοπεδεύω λίγο την κάμερα. Έχω το Φακό το μικρό. Να δούμε την ξελίκωση των σιδεριών σε αυτό το σημείο και λίγο πιο δεξιά ο Φακός θα πάει λίγο πιο δυτικά να δούμε την κόμπλα που γίνεται με τους κερκιδοφόρους. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά, και εσάς που με τιμήσατε για τις θεάσεις και σινές και το 365 και το ΑΕΚ Passion και το ΑΕΚ FC και το ΑΕΚ Athens Blog που πήραν τα βιντεάκια μου και τα 6 και τα τιμήσατε και αυτοί και εσείς με τις θεάσεις σας. Έβαλα όλη μου σε εισαγωγικά την τέχνη, ό,τι είχα και δεν είχα, όσο είμαι καλός ή δεν είμαι, για να όλη την ημέρα εχθές
Έτσι, δηλαδή 2,5 ώρες ήμουνα εδώ, 3, για να βιντεοσκοπήσω αυτά τα 70 λεπτά που τράβηξα εκτές και ανέβασα στα 6 part. Έτσι, και θεωρώ ότι και από τα ταράτσα και από τα επίγεια ήταν πάρα πολύ κατατοπιστικά. Λοιπόν, συνεχίζω. Πάει και ο τομέας 3. Έτσι, λίγο-λίγο το καθένα. Βγάλω πάλι 6 και θα φτάσουν μεσάνυχτα. Περιπατητά λίγο από εδώ πέρα για να δούμε τις κερκίδες. Τι κάνουμε, καλησπέρα, πώς είστε, ζήτω η ΑΕΚ. Πού είσαι, εκεί που έλα, είναι, ναι. Εκεί που είναι ο Μπάμπης και οι άλλοι. Ναι, βάζουν το, τις κερκίδες. Κερκίδα, θα τα δούμε όλα, όλα, λοιπόν. Βεβαίως, βοήθαμε λίγο. Συνέχεια του πρώτου βίντεο, ώρα ξεκαλυπώματος. Ξεκαλυπώνουμε, έτσι. Εδώ, κάτω. Ξεκαλυπώνουμε. Πάνω σε βαριά, δυναμικά. Ο Κουφοντίνας είναι πάνω. Για να δούμε τον Κουφοντίνα, ρε παιδιά. Ποιος είναι ο Κουφοντίνας από το ΖΙΟ. Αυτός τώρα ελικώνει. Τα μαστόρια αυτά δύο αυτά ελικώνουν, δεν ξεβιδώνουν. Βιδώνουν με τα σκερπάνια, έτσι ώστε να δέσει καλά από κάτω η σκαλοσιά και να κρατάει πάνω τον πετοφόρμ και μετά όταν πέσει το σκυρόδεμα. Πάμε ξεκαλύπωμα στον κάτω όροφο του τομέα 3. Ζουμ στα μαστόρια του βαγενά, να είναι χρυσά τα χέρια τους, να κάνουν πάντα καλά πράγματα, θεάρεστα πράγματα, όπως συμβαίνει στην αγκιά σοφιά μας, παιδιά. Σε αυτό το μεγαλείο που οραματίστηκε, κάποιος μου περέξεγα στο Μελισανίδη σε πολλά βίντεο, που οραματίστηκε ο ένας και μοναδικός, ο Δημήτρης ο Μελισανίδης. Το πραγματώνει, δεν το ονειρεύτηκε, έτσι, το πραγματώνει. Με σάρκα και οστά, με πετό, τι άλλο να πω, σιδεριές, σκαλοσιές, πετοφόρμ, πετά, τον Ατάλο, πύργους, εδώ, πώς το λένε, πυλώνες. Το πραγματώνει ρε, άπιστε θωμάδες, το φτιάχνει ο Μελισανίδης και όποιος πονάει ξυδάκι. Εδώ με τα παλικάρια του Βαγενά, με τα παλικάρια του Χουμαΐδη, με τα παλικάρια του Κότσιρα κτλ. Κτλ. Λοιπόν, είδαμε λίγο τι πάνε να κάνουν την κόμπρα τώρα, πώς θα ξεκαλυπώσουν αυτό το λατάκι εδώ πέρα. Δύο λατάκια είναι και πετάγονται, έτσι, καθώς αυτό το όροφο ξεκαλυπώνουνε, πάνω καλυπώνουνε, γίνεται χαμός. Οργασμός των εργασιών και σήμερα, Τετάρτη 5 του Δεκέμβρη. Καλησπέρα, τι κάνουμε. Λοιπόν, ώρα να πάω εγώ τώρα για αυτό που περιμένουμε όλοι, να δούμε τις κερκίδες. Έτσι, εδώ κάτω ξεκαλούπωμα, πάνω καλούπωμα και πάνω πάνω, εδώ να στρίψει η μηχανή μου, εδώ να δούμε ότι γίνεται το σιδέρωμα. Πάει το πρώτο βίντεο, παιδιά, δεν πιστεύω να έχετε παράπονα από μένα, όποτε σχολιάω, τσαπ, εδώ, ζήτω η ΑΕΚΑΡΑ. Πάμε, παιδιά, κερκίδες, να δούμε το σήκωμα, μάλλον το δέσιμο με τις αλυσίδες της κερκίδας που βρίσκεται πάνω στο φορτηγό. Έτσι, δεν ξέρω πόσα μέτρα θα πάρει τώρα, αν είναι η τσόντα η μικρούλα από την μπούκα ή αν είναι η μεγάλη, θα δούμε ποια είναι. Ο φακός εστιάζει εκεί που πρέπει να εστιάσει. Βλέπουμε τις αλυσίδες να αιωρούνται πάνω από το φορτηγό στο οποίο πάνω βρίσκονται 2 ή 3 στελέχη κερκίδας. Σίγουρα με το μάτι βλέπω 2 παιδιά από εδώ που είμαι. Δηλαδή βλέπω αυτό το κομμάτι. Αλλαγή φακούς δεν γίνεται. Κάνουμε παιδιά στο μεγάλο φακό, στο τραπεζάρι, γιατί είναι μεγάλη απόσταση και να έχω όσο το δυνατόν καλύτερη κάλυψη, γιατί είμαι της λεπτομέρειας. Όλοι το ξέρετε αυτό. Αλλαγή. Α, ωραία. Δεν παίρνει τίποτα ο κερανός. Απλώς δοκιμαστικό έκανε. Μπάμπη, δοκιμαστικό έκανε.
Το χυμαστικό έκανε. Πάμε, αλλαγή θα έχουμε.